Λοιπόν, μέσα στο μείγμα βάζουμε ρύζι με μαϊντανό, κρεμμύδι, ντομάτα, αλάτι, πιπέρι. Και αυτά είναι φύλλα από σταφύλια. Και αυτό είναι zucchini flower που γεμίζουν με ρύζι. Και αυτό στην Ελλάδα λέγονται ντολμαδάκια. Μας βλέπω και φίλο στο Instagram. Και αυτά λέγονται γεμιστά. Έχουν την ίδια γέμιση με αυτά τα ντολμαδάκια και γίνονται στο φούρνο. Αυτά γίνονται στην κατσαρόλα του ποτ. Λοιπόν, και κανένας πέντε εγώ το να είναι ένα μικρό. Καλά τα απόγευμα, μια Κυριακή από το πήγαινε στο καφενείο, ήταν αυτός ο καφενικίλης, στην ιστορία του ψάρεμα. Μια στιγμή λοιπόν εγώ φτάνω και ακούω και λέγανε τα ψάρεμα. Και τι λέγε τώρα στο ψάρεμα, ότι πήρναμε στο παλί, στο παλί, και πεθαλικά την καραμό μου και πελαγής μάλλον μετά από την παλαμίδα. Μια τη στιγμή που φτάνω τώρα εγώ, να πρώτα από κάτω να δεν κάνω να μου λέει, ήταν να πω κάτω, ναι, μετά λοιπόν. Μετά λοιπόν και να το δούμε να την γυναίκα, και έτσι να μου λέει, λοιπόν σε εγώ πίσω κατάλει, τώρα τα σου λέω να τα τσάλια σου λέω και δεν φτάνει και μετά σου κάνει. Να μην σου παραπάνω από 15 παλαμίδες. Μετά πια μια άλλα έλεγε, και είναι μαλακή. Κάτι να είναι πρωτακούνησα, άκουσα. Άλλωστε μια φορά πρέπει να τον αφήσει στο κοινή, ξέρεις, να αφήσει αυτή τη στιγμή στο εφέμο, δηλαδή και από την κάρτα και από την κάρτα. Το εφέμο, δεν πάει, το πήγε, το πάει και βάλει, πήγε, πάει τώρα στον άλλο. Το απόγευμα λοιπόν κατεβήκα και πάω στο περβολάκι, να το σκητώ, τώρα και δεν για να μιλάνε, και πήγαινε και εγώ στο κοινή, γιατί πήγαινε και πήγαινε το άλλο. Και είχαν πρώτα τώρα στο Ιράκ, το γιο του Φωτίνια, σαν δίνει. Δεν είχαν παλιά